Υπάρχουν να σοβαροί. Τότε γιατί δεν βγαίνουμε. Για να πάνε πού. Τουλάχιστον αν δεν έμεινε. Και πού θα βγαίναμε εμείς. Τουλάχιστον άλλο δεν μπορούσε κανείς να παίξει μεγάλο. Δεν είναι σωστό που δεν πήγε στο τηλέφωνο. Τώρα ξέρω πως δεν τους θέλουν εδώ. Το ξέρω, δεν το ξέρω. Είναι λάθος που τους αποφεύγουν τώρα που τους αποφεύγουν όλοι. Δεν τους αποφεύγουμε. Τότε γιατί να μην έρθουν να βοηθούν. Γιατί αυτό το κλείς, το βαγγέλει το πέρα. Άλλο δεν το βαριόσουνα. Άλλοτε, χωρίς κανένα να τα ρωτήσω. Άλλο δεν θα τον απέφευγε σε τέτοια κρεμία εναντίον μια τέτοια Δηλαδή, θες να μην τους φοβάμαι. Τότε τηλεφώνησε και πέρασε μόλις γυρίσαμε, εξελιάζουμε και έτσι. να πούμε στους λένε θέλουν να αυτούν. Για να μας κάνουν πάλι παρατήρηση, που δεν ακόμα κοιτάζει άμυνα. Καταστροφή έχουμε σήμερα. Και όμως,